Καλημέρα και πάλι. Ερχόμαστε στο ραντεβού μας που είναι στις 10 η ώρα, πριν ήταν η δοκιμή μας, για να ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας. Καλό μήνα να ευχηθώ. Εκπέμπουμε από το γυμναστήριο των Πατελών, το Δημοτικό Γυμναστήριο του Ηρακλείου, και όπως σήμερα σας υποσχέθηκαμε, θα κάνουμε ασκήσεις με καρέκλα για όλο το σώμα. Το όνομά μου είναι Ναταλία, ξαναθυμίζω. Θέλω να έχετε ένα χώρο όπως είναι αυτός και ένα στρωματάκι θα χρειαστούμε. Πιστεύω ότι με ακούτε καλά και με βλέπετε καλά, όπως μου γράψατε στο προηγούμενο βίντεο δοκιμής, ότι είμαι κομπλέ. Αυτά, εύχομαι να είστε καλά. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά μια προθέρμανση, το κύριος μέρος, και θα τελειώσουμε. Έχουμε μπει αρκετά άτομα μέσα ώστε να ξεκινήσω. Τέλεια. Πολύ ωραία. Ελπίζω να είστε έτοιμοι. Ωραία. Και φύγαμε για την προθέρμανσή μας. Φύγαμε ξανά. Mars. Χαλαρά και ωραία. Το πρόγραμμα το έχω χωρίσει σε δύο κατηγορίες, οι οποίες είναι θα εξηγώ και θα δείχνω τη δύσκολη άσκηση και μετά θα δείχνω και την εύκολη άσκηση. Μπορείτε να κάνετε 10, 15 ή 20 επαναλήψεις. Όπου εσείς αντέχετε και όπου εσείς μπορείτε. Όπου αγαπάτε δηλαδή. Το καλό είναι ότι έχετε δύο επιλογές. Να κάνετε την εύκολη και τη δύσκολη. Ξαναλέω, θα δείχνω και τις δύο στην αρχή και μετά θα ξεκινάω το μάθημα. Φύγαμε τώρα δεξί-αριστερά. Πατάω, κουνάω και χέρια για να σταθούν καλά και τα χεράκια μου. Πάρα πολύ ωραία. Τραβάω πίσω πόδια. Να πάνε πίσω στο γλουτό. Χέρια πάλι δουλεύουν δυναμικά, δίπλα το σώμα μου. Ωραία. Και τραβάω πάνω. Αν δεν μπορώ τόσο ψηλά, κάντε το χαμηλά. Αν μπορώ, γιατί όχι. Πολύ ωραία. Φέρνω χέρια πάνω και κατεβάζω κάτω στο αντίθετο γόνατο. Ωραία. Πάμε λίγο ακόμα. Και φύγαμε ξανά, Mars. Ανοίγω, ανοίγω, κλείνω, κλείνω πόδια. Και φύγαμε. Ανοίγω, ανοίγω, κλείνω, κλείνω. V-step στο πλάι. Ωραία. Πάμε και πιο γρήγορα. Στις μύτες τώρα, φτέρνα δεν ακουμπάει καθόλου κάτω. Και τα χέρια μου θα skipping δεξιά-αριστερά. Λίγο ακόμα. Αν σας δυσκολεύει, μείνετε στο απλό. Αν όχι, πάμε μαζί. Και Mars. Πολύ ωραία. Πάμε φτέρνα, φτέρνα, δεξί. Αριστερό, αριστερό. Πολύ ωραία. Στροφή. Και πάμε πάλι Mars. Αφού τελειώσουμε το ασκησιολόγιο, θέλω να πάρετε το κινητό σας και να μου γράψετε σχόλια από κάτω για να μου πείτε τις εντυπώσεις από το σημερινό μάθημα. Και γιατί όχι να μου προτείνετε καμιά ιδέα για το επόμενο, θα θέλατε να δείτε live μαζί μου. Πάμε τώρα ξανά. Πλάγια. Κατεβάζουμε. Κάθισμα, πλάγια. Κάθισμα, πλάγια. Δεξιά, αριστερά. Όποιος έχει πρόβλημα με τα γόνατα δεν θα κάνει βαθύ, θα κάνει ένα χαλαρό απλά πάτημα. Λύγισμα, πάτημα. Και ας πονάει λίγο στην αρχή. Είναι φυσιολογικό. Αν καθόμαστε όλη μέρα. Πολύ ωραία. Μένω πιο αργά και πάω και πιο κάτω. Τέλεια. Και θα μείνω και τεντώνω. Τεντώνω. Ευθεία οι μύτες των ποδιών. Ανοίγω. Ωραία. Ανοίγω. Κάθομαι. Και κλείνω πάλι Mars. Πάμε να βάλουμε και τα χέρια στο παιχνίδι με περιστροφές προς τα μπροστά. Αν το νιώθετε κουραστικό, σταματήστε τα πόδια και δουλέψτε μόνο χέρια προς τα μπροστά. Εμείς όμως, επειδή αντέχουμε, θα κάνουμε και τα δύο συνδυασμούς. Για πάμε μαζί, μπροστά. Έτσι, μπράβο, ωραία. Προσέξτε ψηλά, μην έχετε τίποτα και το χτυπήσετε. Και από την πίσω μεριά. Πολύ ωραία.
Σταματάω πόδια, παγώνω και φεύγω. Κάμψη κορμού αριστερά, κάμψη δεξιά. Δεν πάω τους αγκώνες μου προς τα πίσω, κοιτάνε το πάτωμα και οι δύο. Δεν στρίβω δηλαδή. Πάμε τώρα. Να αισθάνουμε καλά τον κορμό μας, την πλάτη μας και γιατί έχει και τα χέρια. Φανταστικά. Πάμε. Φυσικά, επειδή καταλαβαίνω ότι πολλοί έχετε δουλειά αυτή τη στιγμή και δεν μπορείτε να δείτε το βίντεο, μπορείτε να το δείτε οποιαδήποτε ώρα της ημέρας θέλετε, γιατί θα μείνει στη σελίδα, στο Facebook που βλέπετε και ίσως ανέβει και στο YouTube. Οπότε μπορείτε να το κάνετε όσες φορές θέλετε και όπου θέλετε. Ακόμα γιατί όχι να το στείλετε σε φίλους σας, αν σας αρέσει. Και πιέζω αριστερά. Απ' την άλλη πιέζω δεξιά. Πολύ ωραία. Πάμε να πάρουμε μια αναπνοή. Ανοίγω στο πλάι και κατεβάζω κάτω. Ανοίγω στο πλάι και κατεβάζω κάτω. Αργά-αργά, αν πονάει η μέση μας, δεν σκύβουμε μέχρι κάτω, μένουμε μέχρι εδώ. Κατεβάζουμε εδώ. Αν αντέχουμε, πάμε λίγο πιο κάτω. Και πιέζω τα χέρια μου προς τα πίσω. Κάνω 5 και μετά κατεβαίνω. 1, 2, 3, 4, 5. Κατεβαίνω και ανεβάζω 5. 1, 2, 3, 4. Κατεβάζω, φύγαμε. Και 5. Καλό άνοιγμα στα πόδια. 2, 3, 4, 5. Τελευταίο πεντάρι και θα μείνω κάτω. 1, 2, 3, 4, 5. Για μείνετε κάτω, εκεί που μπορείτε και όσο μπορείτε, μέσα το κεφάλι. Και μένω 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Σηκώνομαι σιγά σιγά, μη ζαλιστώ. Σιγά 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 σιγά. Και τελευταίο θα σηκώσω το κεφάλι. Πολύ ωραία. Πάμε να κλείσουμε τα πόδια. Πάλι μάρτς. Και τεντώνω, λυγίζω. Προσοχή στα γόνατα, δεν περνάνε τις μύτες του ποδιού. Κοιτάτε, κοιτάξτε τα λίγο. Για να μην έχουμε κανένα πρόβλημα με το γόνατο. Πολύ ωραία. Και σμπρώχνω και μένω και πάω. Μακραίνω. Παίρνω φόρα, ανεβάζω πάνω. Κατεβάζω δηλαδή το σώμα μου. Κατεβάζω. Σαν να θέλω να φορέσω μία μπλούζα, ολόσωμη και στα πόδια μαζί. Και ανεβάζω. Πολύ ωραία. Τραβάει πολύ ωραία πίσω το πόδι, έτσι. Είναι φυσιολογικό λίγο να πονάτε και να καίγετε. Σε λίγο θα περάσει. Ακούστε που σας λέω. Και τελευταίο. Και πάω να μείνω κάτω και πιέζω 10. 1, 2, 3, 4, 5. Είμαι κάτω. 6, 7, 8, 9, 10. Σηκώνομαι πάλι σιγά, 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 σιγά. Μη ζαλιστώ. Πολύ ωραία. Και ανοίγω πόδια. Λίγο εδώ. Ανοίγω πόδια. Τεντωμένα τα πόδια. Ανοίγω χέρια και πάω. Αριστερά. Δεν λυγίζω πόδια. Δεξιά. Μόνο ο κορμός μου δουλεύει τώρα. Το πόδι μου είναι απλά τεντωμένο για να διαταθεί καλά. Κέντρο, αριστερά. Κέντρο, δεξιά. Κέντρο, απ' την άλλη. Τελευταίο και μένω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Δώστε μου απ' την άλλη και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Σηκώνομαι. Πάμε να κάνουμε διατασούλες. Τεντώνω πόδι και μένω. Αν δεν μπορείτε, μπορείτε να πιάσετε από την καρέκλα που έχετε δίπλα σας. Πολύ ωραία. Πάμε το άλλο πόδι. Διάταση τετρακεφάλου. Πρέπει να τραβάει εδώ μπροστά στο τετρακέφαλο. Αν δεν τραβάει, ανοίξτε το προς τα πίσω. Τέλεια. Διπλώνω το ένα πόδι πάνω στο άλλο και κατεβαίνω κάτω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εγώ δεν πολύ σκύβω, γιατί έχω πρόβλημα το να φτιάχνω και ζαλίζομαι, να σηκωθώ. Οπότε όσοι έχετε το ίδιο πρόβλημα, μην σκύβετε τελείως κάτω. Βλέπετε ότι κοκκινίζω. Οπότε θα κάνετε και εσείς το ίδιο. Θα πάτε μέχρι το όριο που μπορείτε, ώστε να μην νιώθετε αυτή την τρελή πίεση που νιώθετε στο κεφάλι σας, έτοιμο να εκραγεί. Οπότε όσοι αντέχετε και έχετε αρκετή καλή ευληγησία, μπορείτε να μείνετε παραπάνω από 10 δευτερόλεπτα ή να πάτε λίγο πιο κάτω. Εντάξει. Κατεβάζω και μένω εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κατεβαίνουμε, ανεβαίνουμε σιγά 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 σιγά. Τέλεια.
Πάμε να κάνουμε διάταση και στα χεράκια μας και φύγαμε για το κύριο μέρος της σημερινής μας, του σημερινού μας αξιολογίου. Πάμε αριστερά. Πάμε την άλλη. Λυγίζω αγκώνα, πάω πίσω. Πανέμορφα. Πώς είστε, ζεσταθήκατε? Ωραία. Χαίρομαι. Τραβάω τα βραχιόλια μου, πάω στο αυτί μου και τραβάω κάμψη κορμού δεξιά, σαν να θέλω να τραβήξω και να βγάλω το χέρι μου. Διάταση, να νιώθω εδώ πέρα να με τραβάει. Χαλαρώνω. Πάμε από την άλλη. Πολύ ωραία. Πάμε και τους καρπούς. Τέλεια. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πιούμε μια γουλιά νερό και να πάρουμε την καρέκλα μας, το στρώμα μας και να ξεκινήσουμε. Ας πιω κι εγώ, στην υγειά σας. Πάλι. Σήμερα έχω νερό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με την ωραία μας την καρέκλιτσα. Εντάξει, αν δεν έχετε καρέκλα, μπορείτε και στον καναπέ, νομίζω. Ναι, ανάλογα. Λοιπόν, θέλω να μην έχει ροδάκια και να μην είναι πάρα πολύ ψηλά, δεν είναι κάπου κατά εδώ, ας πούμε. Εντάξει, να είναι λίγο σταθερή. Αν δεν έχετε κάτι, ούτε πλαστική να είναι. Γιατί μπορεί να τη σμπρώξετε και να φύγετε. Λοιπόν, αρχικά θα κάτσουμε. Πολύ ωραία άσκηση αυτή, Ναταλία. Λοιπόν, αρχικά θα κάτσουμε σε αυτή τη θέση. Ένα πόδι θα στηριχτούμε στο δεξί μας πόδι, όπως έχω εγώ, και από εδώ τώρα θα δώσουμε όθηση να σηκωθούμε. Θα κάτσουμε και θα σηκωθούμε. Προσοχή, το γόνατο αυτό δεν ξεπερνάει τη μύτη του ποδιού. Δεν κάνω δηλαδή προς τα μπροστά και σηκώνομαι. Κάθετο, σαν να έχω τη σκηνή και να με τραβάει. Αν δεν μπορούμε να σηκωθούμε, θα βάλουμε τα χεράκια μας εδώ και θα σμπρώξουμε το σώμα μας να σηκωθεί. Εντάξει, όσοι μπορείτε να βάλετε τα χέρια σας εδώ, εδώ ή εδώ. Ανάλογα που το έχετε, το κάνετε πιο δύσκολο. Δοκιμάστε το. Πάμε να κάνουμε 20 στο κάθε πόδι. Όσοι μπορείτε κάνετε 10 ή 15. Εντάξει, έχω δείξει και την εύκολη και τη δύσκολη. Θέσεις. Εύκολη σμπρώχνω, δύσκολη δεν χρησιμοποιώ χέρια. Φύγαμε και κάνω την δύσκολη για αρχή. 1. 2. Το πόδι είναι πάντα τεντωμένο, αυτό που αιωρείται. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Τραβάνε και τα δυο μου πόδια. Προφανώς αυτό μπορείτε λίγο περισσότερο. Είστε στα 14. 15. 16. 17. 18. Φεύγω το εύκολο. 19. 20. Τινάζω πόδι. Πολύ ωραία. Φύγαμε το άλλο πόδι. Ξανακάθομαι. Παίρνω θέση δηλαδή. Στο μου. Κάντε μια δοκιμή, γιατί συνήθως το ένα το πόδι είναι το καλό μου πόδι στήριξης και το άλλο δεν είναι τόσο δυνατό. Όπως και εγώ τώρα έκανα με το καλό μου πόδι στήριξης. Δηλαδή με το δεξί ισορροπώ. Πατάω για να ισορροπήσω. Με το αριστερό δεν έχω τόσο καλή ισορροπία. Οπότε ίσως μπαλαντάρω κάποιες φορές. Αν το κάνετε και εσείς είναι φυσιολογικό. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τα χέρια, εντάξει. Με βοηθάω τα χέρια μου. Φύγαμε και 1. 2. Θα πάω πίσω, την ψάχνω λίγο την καρέκλα, 3. 4. Βλέπετε, λίγο δεν πάω πολύ ευθεία. 6. Αφήνω χέρια, τώρα που το βρήκα. 7. 8. 9. 10. Συνεχίζω. 1. 2. Μπαλαντάρω τώρα που κουράστηκα. 6. Μπράβο. 4. 5. Το χάσα λίγο το μέτρημα, δεν πειράζει, συγχωρέστε με. 6. 7. 8. 9.
10. Wow. Τέλειο. Τέλειο, τέλειο. Και είμαι σίγουρη ότι αυτό λέτε. Περπατάω λίγο. Αχ. Πώς νιώθετε? Τέλεια, Θα το ξανακάνουμε, αλλά θα μειώσω τα σετ. Θα κάνουμε 10 και 10. Όσοι μπορείτε, κάντε 5 και 5. Όσοι πονάτε πάρα πολύ, δεν είστε πολύ αρχάροι, καλό να μην κάνετε καθόλου αυτή την άσκηση. Ξανά. Κάντε λίγο διατασούλες. Λοιπόν, ξαναδείχνω. Είχαμε ξεκινήσει με το δεξί, οπότε με το δεξί θα ξαναξεκινήσω και τώρα. Φύγαμε και απλή, χωρίς βοήθεια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω τα πήγαμε καλύτερα σε αυτό το σετ, Γνωρίσαμε την άσκηση πολύ καλύτερα. Την καρέκλα δεν θα την ξαναβείτε ποτέ ξανά ίδια. Φύγαμε το άλλο πόδι. Αριστερό πατάει. Δεξί στον αέρα. Πάμε λίγο πιο έξω από την καρέκλα και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τέλειο. Ωραία. Τραβάμε λίγο. Για να ξεκουραστούμε. Αλλάξτε το πόδι. Φανταστικά. Πάμε να δουλέψουμε άλλη μικρή ομάδα, γιατί νομίζω ότι κουραστήκαν λίγο τα πόδια μας. Βάζω την καρέκλα εδώ, κρατάω δεξιά-αριστερά. Λοιπόν, σανίδα έρχομαι. Τώρα, όσοι θέλετε να την κάνετε λίγο πιο δύσκολο, θα δείτε πιο έξω στην καρέκλα και θα πάτε πιο πίσω. Και θα κατέβετε εδώ. Εντάξει, για να τραβήξετε πίσω. Όσοι θέλετε να την κάνετε λίγο πιο εύκολα, θα έρθετε λίγο πιο πάνω στην καρέκλα και δεν θα δίνετε τόσο ένταση στην κοιλιά σας, αλλά στον ώμο σας. Φεύγω και θα φύγουμε για 20. Εγώ πάω λίγο πιο κάτω και φύγαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Πατάω. Κυκλάκια. Θα κάνουμε ξανά το ίδιο. Θέλω να δοκιμάσετε όλοι και τις δυο θεσούλες, και την εύκολη και τη δύσκολη. Πάμε θέσεις, πόδι. Κατεβάζω, πιέζω, μένω. Μακριά το κεφάλι, δεν κοιτάει κάτω. 1, 2, 3, 4, 5. Σφίγγω καλά τα πόδια μου μεταξύ τους. Σφιχτάω ο ποπός, δεν κάνω καμπούρα κάτω. Είμαι πάνω, πίσω οι ώμοι, όλα αυτά μαζί και κάνουμε τέλεια την άσκηση. Και έχω μετρήσει μάλλον μέχρι το 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πατάω. Σηκώνομαι. Πολύ ωραία. Αριστερά και πιέστε κάτω. Θα κάνουμε ακριβώς την ίδια θέση, μόνο που θα τραβήξουμε τα γόνατα. Τι εννοώ? Πάμε θέσεις. Απλά κοιτάξτε τώρα. Και από εδώ τραβάω μπροστά. Μία το ένα, μία το άλλο. Μία το ένα, μία το άλλο. Πάρτε θέσεις τώρα. Θέσεις και πάμε. 1, 20 και αυτό. 2. Μπροστά, σαν να θέλω να κλωτσίσω την κοιλιά μου το γόνατο. 7, 8, 9. Δεν το κοιτάμε μπροστά. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πατάω, σηκώνομαι. Αν πονάει μέσα σας κάτι κάνετε λάθος. Να το πω κι αυτό. Θεέ μου. Τελικά έπρεπε να βάλω κοντομάνικο. Είχε πολύ πιο ζέστη από ό,τι υπολόγιζα. Φύγαμε άλλη μια φορά. Θέση πίσω, σανίδα και φύγαμε. 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Πατάω, πατάω. Σηκώνομαι. Πάρα πολύ ωραία. Θα κάνουμε ακριβώς την ίδια θέση, μόνο που θα τραβάμε το πόδι και το γόνατο στο πλάι. Δείχνω, μόνο κοιτάτε. Χέρια πάλι εύκολα και τραβάω εδώ. Μία το ένα, μία το άλλο. Μία το ένα, μία το άλλο. Όσοι μπορούμε λίγο πιο κάτω, κατεβαίνουμε πιο κάτω. Πάρτε θέσεις, πόδια πίσω και φύγαμε. 1, 2, 3, πλάγι κοιλιακοί δουλεύουν, παιδιά. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Όσοι αντέχετε, συνεχίστε μαζί μου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πατάω, πατάω και σηκώνομαι. Πολύ ωραία. Τώρα πάμε να ξεκουράσουμε λίγο τους καρπούς και τα χέρια μας και την κυλίτσα μας προφανώς και πάμε να βάλουμε ένα πόδι πάνω στην καρέκλα με τα κορδόνια, να το πω, το κουτεπιέ μας και κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Αν δεν έχω ισορροπία και νομίζω ότι θα πέσω, πιαστείτε από κάτι. Αλλιώς, πάτε μακριά, ανεβείτε. Δείχνω την άσκηση. Λυγίζω, τεντώνω. Λυγίζω, τεντώνω. Άσχητη τετρακέφαλο και πίσω μυριαίο. Θέσεις, πάρτε. Ισορροπώ. Και ισορροπώ και φύγαμε. 20 και 1. Δεν περνάει το γόνατο τιμή του ποδιού. 2, 3, 4. Τα χέρια ή εδώ ή εδώ. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τραβάω, ανεβαίνω. Μένει επειδή είναι λίγο γκώδι το παπούτσι, με ενοχλεί λίγο. Αλλά πιστεύω ότι εσείς δεν κάνετε με παπούτσια. Οπότε δεν θα έχετε το πρόβλημα αυτό που έχω εγώ. Αλλάζουμε πόδι. Κουτεπιέ. Βήμα μπροστά. Και κατεβάζω. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τέλεια. Μαζεύω. Πολύ όμορφα, παιδιά. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Πάμε να ξανακάτσουμε στην καρέκλα. Και αυτή τη φορά όμως δεν θα κουμπίσουμε στην πλάτη. Θα έρθουμε μπροστά. Και από εδώ θα σηκώσουμε πόδια. Ξαναλέω, δεν ακουμπάμε στην καρέκλα. Λοιπόν, και από εδώ έτσι πως είμαστε, ανοίγω, κλείνω. Ανοίγω, κλείνω. Όσοι δεν μπορείτε να μείνετε στην αιώρηση, προφανώς γιατί σας κρατάνε οι κοιλιακοί σας, θα κουμπίσετε πίσω και θα κάνετε το ίδιο. Όσοι όμως αντέχουμε, πάμε λίγο μπροστά, εντώνω χέρια, ρίχνω το βάρος πίσω μου και φύγαμε 20. 1, 2, 3, 4, 5, πίσω οι ώμοι, 7, 8, 9, 10, τραβάει προσαγωγή, έτσι, μέσα στο πόδι, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Υπέροχα. Καθόμαστε λίγο να ξεκουραστούμε. Άλλη μια και θα πιούμε νεράκι. Τι δείχνω λοιπόν. Έρχομαι μπροστά και από εδώ κάνω ψαλιδάκια. Δεν ξέρω, δεν βολεύομαι στην καρέκλα. Κάντε τα χαμηλά. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να βολευτώ. Μάλλον είναι πολύ μαλακή. Ωραία, εδώ το βρήκα. Εντάξει, όσοι δεν μπορείτε να κάνετε ψαλιδάκι, απλά ακουμπήστε πίσω και τεντώστε τα πόδια σας είτε τεντωμένα είτε λυγισμένα και μείνετε απλά εδώ. Οι υπόλοιποι κάνουμε τα ψαλιδάκια.
Βρείτε την ισορροπία στην καρέκλα. Τώρα θα τη βρω κι εγώ. Ωραία. Και φύγαμε 20. 1, 2. Δεν ακουμπάω πίσω. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Πατάω. Σηκώνομαι. Πάμε για νεράκι. Ελπίζω να σας αρέσει, να περνάτε καλά όσο περνάω κι εγώ. Και στο τέλος σας έχω και μια έκπληξη. Λοιπόν, είναι πολύ βασικό να πίνετε νερό, μην ξεχνάτε. Αν διψάσετε, σημαίνει ότι ήδη αρχίσετε και αφυδατώνεστε. Οπότε θα πίνετε νερό πριν διψάσετε. Και ας πάτε 100.000 φορές στην τουαλέτα. Λοιπόν, μένουμε πάλι σε αυτή τη θέση. Δείχνω την εύκολη. Ακουμπάω στην πλάτη. Γενικότερα οι εύκολες είναι ότι έχω μια στήριξη στο σώμα μου. Είτε πιάνω καλά την καρέκλα, είτε όχι. Λοιπόν, η εύκολη είναι αυτή. Ωραιότατη. Η δύσκολη θα πάμε μπροστά, θα είμαστε χωρίς πλάτη, πάλι στήριξη στην καρέκλα και θα τραβάμε μπροστά. Κουνιέται και ο κορμός λίγο προς τα μπροστά. Τι δουλεύουμε εδώ, τετρακέφαλους και κοιλιακούς. Θέσεις. Όποια θέλετε. Κλείνω. Πήγαμε. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάρα πολύ ωραία. Ξεκουράζομαι. Για δεν το φύγετε λίγο. Πάνω και πίσω. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ξαναθέσεις. Δείχνω, ανοίγω, κλείνω. Εντάξει, τους αγωγούς και πάλι κοιλιακούς. Το εύκολο, ξαναλέω, είναι κουμπάω όλη μου την πλάτη στον τοίχο, στο τοίχο, στην καρέκλα και κάνω 5 ή 10. Εσείς, ντώνω, φύγαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Συνεχίζω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Πολύ ωραία. Να δώσω άλλη μια άσκηση εδώ, έτσι, πώς καθόμαστε και τα λέμε. Λοιπόν, όση ώρα σας κάνετε διάλειμμα, εγώ δείχνω την επόμενη, η οποία είναι κλειστά πόδια και πάνε. Μία κέντρο, μία αριστερά, κέντρο, αριστερά, κέντρο, δεξιά. Λοιπόν, δυστυχώς, αυτή δεν γίνεται με την πλάτη πίσω, δεν μπορείτε να σηκώσετε τα πόδια. Οπότε δεν θα την κάνετε όσοι κάνετε τόση ώρα το αρχάριο κομμάτι. Θα κάνουμε εμείς λίγο προχωρημένοι, μια άσκηση κλικ παραπάνω από εσάς. Θέσεις και φύγαμε. 1, κέντρο, 2, κέντρο, 3, κέντρο, 4, κέντρο, πέφτω. Ξανά, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Γλιστράει η φόρμα. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Τέλειο. Ξαναγυρνάμε άλλη θέση. Μπαίνουμε κι εμείς που βγήκαμε πριν και πάμε να κάνουμε κάμψεις, παιδιά. Η δύσκολη είναι εδώ και πάω πολύ πιο κάτω. Όσοι αντέχετε, δηλαδή, πάτε να κουμπίσετε το στήθος. Και η δύσκολη είναι εδώ, πολύ πιο κάθετα λίγο το σώμα μου, κλειστή λαβή και σηκώνομαι. Προσοχή στη μέση, στα χέρια και στο κεφάλι. Μάλλον εγώ θα επιλέξω να κάνω την εύκολη. Χέρια πίσω. Όταν κάνω κάμψη, το στήθος μου πάει κοντά, έτσι, όχι το κεφάλι μου. Δεν κάνω αυτό. Κάνω αυτό, το στήθος μου να κατέβει. Πίσω η μέση, καλή σανίδα, κλειστά πόδια, όπως στην πρώτη άσκηση που κάναμε. Και από εδώ κατεβαίνω και βρίσκω. Κατεβαίνω. Ανοιχτοί αγκώνες. Το εύκολο είναι εδώ. Το δύσκολο, συγγνώμη. Θεσούλες, πάρτε, δεν έχουμε ξεκινήσει. Και φύγαμε για 20. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Διάλειμμα. Τεντώνω. Ανοίγω. Και ξαναφύγαμε. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα στις σας. Μην κάνετε, φύγαμε, μην τεμπελιάζετε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τέλεια. Το πρόγραμμα αυτό μπορείτε να το ξανακάνετε και άλλη μέρα, προφανώς με περισσότερα σετ, ή να επιλέξετε ποιες ασκήσεις σας άρεσαν και να το κάνετε μετά μόνοι σας με περισσότερα σετ, λιγότερα, με περισσότερες ή λιγότερες επαναλήψεις. Ωραία. Πάρτε στρώμα. Δεν έχουμε πάρα πολύ ακόμα, λίγο υπομονή. Πάμε να ξαπλώσουμε και την καρέκλα τι θέλουμε. Λοιπόν, ελπίζω να φαίνομαι. Ξαπλώνω κάτω. Βάζω τα πόδια μου πάνω στην καρέκλα και από εδώ σηκώνω τη λεκάνη ψηλά γιατί κατεβάζω. Έτοιμοι. Θέσεις. Πάμε και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, τελευταίο, 10, κατεβάζω ήρεμα, αγκαλιάζω τα πόδια μου. Πίσω μυριαίο, έτσι, εδώ πρέπει να τραβάει. Ξαναδείχνω την επόμενη. Σηκώνω πόδι. Όσοι δεν μπορείτε να σηκώσετε πόδι, απλά λυγίστε το. Κάντε αυτό. Όσοι μπορούμε, πάμε στην κανονική άσκηση που θέλω να δείξω. Όσοι, ξαναλέω, δεν μπορείτε, μένετε στην θέση αυτή και απλά λυγίζετε λίγο το πόδι σας. Χαλαρώνω. Θέσεις. Μη σμπρώχνετε την καρέκλα, έτσι. Την πιέζεις το προς τα κάτω. Αν την σμπρώχνετε θα γίνει αυτό. Ή θα σηκωθεί έτσι προς τα όρθια. Στη βάλω εδώ να μην ληστράει. Φύγαμε και 1, 2. Κλωτσάω προς τα πάνω. 3, 4, 5, 6, 7, 8, έλα υπομονή, άλλα 2, 9, τελευταίο, 10. Χαλαρώνω. Σταυρώστε λίγο το πόδι και τραβήξτε. Αλλάξτε. Πάμε από την άλλη πλευρά. Λεκάνη, ψηλά και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Και εμένα μου φεύγει, παιδιά, η καρέκλα. Γι' αυτό δυσκολεύτηκα λίγο. Λοιπόν, πάμε την επόμενη. Σηκώνω λεκάνη και πάω κάτω από την καρέκλα, πάνω. Κάτω από την καρέκλα, πάνω. Το εύκολο είναι ότι δεν χρησιμοποιώ καθόλου την καρέκλα. Κάνω εδώ και πάνω. Εδώ και πάνω. Ξαναδείχνω το δύσκολο. Ψηλά η λεκάνη και πάνω 1, 2, 3, 4. Αν νομίζω ότι δεν βρίσκετε την καρέκλα, το κοπανιέστε, κοιτάτε μπροστά. 6, 7, 8, 9, 10. Πατάω, πατάω. Σηκώνω λεκάνη και φύγαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κατεβάζω. Αγκαλιάζω τα πόδια μου. Πολύ ωραία. Πάμε στις γυρίσους αλλιώς, λίγο να ξεκουράσουμε τα πόδια μας και φεύγουμε σανίδα πάνω στην καρέκλα. Βάζουμε ένα πόδι και το άλλο. Εδώ σανίδα. Πιέζω καλά τη μέση μου και μένω για 20.
Περιμένω να πάρετε λίγο θέση. Την πήγα λίγο μακριά. Έτοιμοι. 3, 2 και μετράω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Κατεβάζω, πίσω. Πολύ ωραία. Πάμε άλλη μια φορά σανίδα, ανεβάζω. Απλά τώρα θα κάνω μια μικρή κάμψη. Εδώ και κατεβάζω λίγο. Φύγαμε 10 και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κατεβάζω. Τελειώνουμε. Ξαναγυρνάμε στην άλλη πλευρά. Ένα πόδι κάτω, ένα πόδι πάνω. Τώρα, υπάρχουν δύο τρόποι. Είτε να μείνω τελείως ξαπλωμένη κάτω, είτε να στηριχτώ στον αγκώνα μου και να μείνω εδώ. Διαλέξτε και πάρτε. 10. Βλέπουν και η πλάγη και το πόδι και η κοιλιά. Όσοι νομίζετε ότι δεν μπορείτε να ισορροπήσετε, μην το κάνετε καθόλου. Ένα πόδι πάνω, ένα πόδι κάτω. Σηκώνομαι, στηρίζομαι στο χέρι μου. Δεν ξέρω αν μπορείτε να στηριχτείτε στον αγκώνα, στηριχτείτε στον αγκώνα. Και φύγαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τέλειο. Δύσκολο, αλλά τέλειο. Αλλάζω την καρέκλα για να μην σας γυρίσω πλάτη. Και πάμε από την άλλη πλευρά. Από την άλλη πλευρά θα δοκιμάσουμε με το χέρι τεντωμένο. Έτσι. Αν έχετε πρόβλημα με το γόνατο και την πίεση εδώ πέρα, μπείτε κι άλλο μέσα στην καρέκλα. Αν δεν έχετε πρόβλημα, βγείτε. Ωραία. Το δείχνω εδώ και φύγαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ και η καρέκλα μου ήρθε η ώρα να σας χαιρετήσουμε, να σας γλυκοφιλήσουμε και να σας ευχαριστήσουμε που για άλλη μια φορά μείνετε μαζί μας και κάνατε γυμναστική από το σπίτι. Καλή ξεκούραση, καλή υπόλοιπη της ημέρας. Φυσικά τις διατάσεις μας δεν θα τις κάνουμε μαζί. Θα τις κάνουμε με τη φίλη μου την Νατάσα τη Στρατοπούλου, η οποία θα ανέβει σε λίγο βίντεο αμέσως μετά στο Facebook. Δεν κλείνετε, δηλαδή δεν φεύγετε. Περιμένετε, κάνετε λίγο μια ανανέωση στη σελίδα για να δείτε τις διατάσεις της φίλης μου της Νατάσας, οι οποίες είναι και αυτές σε καρέκλα. Οπότε μπορείτε να συνδυάσετε μόνο τις διατάσεις ή μόνο το πρόγραμμα ή και τα δύο μαζί, ό,τι εσείς θέλετε και αγαπάτε. Μέχρι το επόμενο live, να είστε καλά, να προσέχετε και να θυμάστε πως ότι από όλο αυτό θα βγούμε όλοι μαζί πιο δυνατοί. Σας γλυκοφιλώ και εύχομαι να έχετε μια όμορφη υπόλοιπη εβδομάδα. Θέλω να γράφετε σχόλια στα βίντεο και οπουδήποτε αλλού νομίζετε, ώστε να μαθηθείτε να γίνουμε καλύτεροι και να τα λέμε. Αφού αυτή είναι η επικοινωνία που μπορούμε να έχουμε μέχρι τώρα. Αυτά. Σας χαιρετώ. Καλή σας ημέρα. Γεια σας.